Καλησπέρα, είμαι η Μαρίνα Αποστόλου, αναλύτρια δραματικών κειμένων και κριτικός θεάτρου. Αυτή είναι η δεύτερη συνάντησή μας μέσω του YouTube και αυτή τη φορά θα ασχοληθούμε με την νουβέλα του Γιάννη Πάσχου που φέρει το τίτλο «Το χρονικό ενός δυσλεκτικού» και έχει φυσικά δραματοποιηθεί. Γι' αυτό και μιλάμε για το συγκεκριμένο έργο. Έχει μεταφερθεί στο θέατρο υπό τη μορφή μονολόγου. Μάλιστα πρόκειται για ένα λογοτεχνικό κείμενο το οποίο έχει λάβει βραβείο. Αυτή την εποχή ανεβαίνει στο θέατρο 104, ένα πολύ συμπαθητικό θέατρο στον Κεραμικό με δύο σκηνές. Αυτό παίζεται στην κάτω σκηνή κάθε Σαββατοκύριακο και μάλιστα σημειώνει πολύ μεγάλη επιτυχία με τον Δημήτρη Μαμιό να ερμηνεύει τον ρόλο του δυσλεκτικού και τον Ντίνο Ψυχογειό να υπογράφει τη σκηνοθεσία. Περισσότερες όμως λεπτομέρειες, αναλυτικές δηλαδή πληροφορίες και κριτική για την παράσταση μπορείτε να διαβάσετε στο ιστολόγιό μου που είναι οι θεατρικές απόψεις. Βλέπετε εδώ, σας δείχνω αυτή τη στιγμή το link του προσωπικού μου blog. Αυτό είναι το εξώφυλλο του βιβλίου, το χρονικό ενός δυσλεκτικού από τις εκδόσεις Περισπομένη, το κείμενο του Γιάννη Πάσχου που εκδόθηκε το 2022 και αυτή τη στιγμή που έχουμε 2024, όπως ενημερώθηκα μάλιστα μόλις χθες, βρίσκεται στην ετοιμάζεται η τέταρτη έκδοσή μου. Και για να προσδιορίσω τον χρόνο, λέγοντας ότι η παράσταση παίζεται τώρα και το βιβλίο εκδίδεται για τέταρτη χιλιάδα, βρισκόμαστε στον Μάρτιο του 2024 συγκεκριμένα. Το παιδί στη φωτογραφία μάλιστα είναι ο ίδιος ο συγγραφέας στην παιδική του ηλικία. Το υλικό που ακολουθεί, το φωτογραφικό υλικό το οποίο θα βλέπετε ενώ εγώ θα αναλύω το έργο, είναι φωτογραφίες που έχει τραβήξει ο Σπύρος Κούρκουλας με σκοπό να προωθήσει την παράσταση. Όπως προκύπτει και από τον τίτλο του έργου, ο Πάσχος πραγματεύεται τη ζωή ενός ατόμου που υποφέρει φυσικά από δυσλεξία. Και δεν πρόκειται για άλλον, αλλά για τον εαυτό του, καθότι η νουβέλα του είναι αυτοβιογραφική. Το χρονικό λοιπόν αυτό είναι η ζωή του η ίδια και εκείνη, λίγο πριν ο ίδιος φοιτήσει στο δημοτικό σχολείο και φτάνει μέχρι τη στιγμή που καταφέρνει να τελειώσει μετά από πολύ κόπο τη διδακτορική του διατριβή και να καταλάβει μία θέση στον χώρο, επάξια φυσικά στον χώρο της τριτοβάθμιας. Ο Πάσχος μας πηγαίνει κάποιες δεκαετίες πίσω και μας τοποθετεί σε ένα χωριό της Ηπείρου. Ένα σχόλιο που θέλω να κάνω είναι ότι έχουμε αρκετά πρόσωπα τα οποία περιβάλλουν το παιδί και τον έφηβο και λιγότερο μετά τον φοιτητή, κυρίως το παιδί στο δημοτικό και στο γυμνάσιο και στο λύκειο. Έχουμε λοιπόν αρκετά πρόσωπα, κάποια από αυτά φέρουν μικρό όνομα και κάποια όχι. Δηλαδή ο ίδιος δεν χρησιμοποιεί το όνομά του μέσα στο βιβλίο του, δεν έχουμε ονόματα σε γονείς ή σε παππούδες, σε εκπαιδευτικούς, έχουμε όμως ονόματα σε άλλα άτομα που πλαισίωσαν το παιδί, φιλικά πρόσωπα, γυναικεία πρόσωπα τα οποία έπαιξαν ρόλο στη ζωή του. Κυρίως ο έρωτας έχει παίξει ρόλο στη ζωή του, αυτό διαπιστώνουμε μέσα από το κείμενο. Ενδεικτικά θα αναφέρω, έχω σημειώσει αναλυτικά ποιοι έχουν όνομα και ποιοι όχι, αλλά επειδή αυτό θα πάρει αρκετό χρόνο, θα μακρηγορήσω και θα χάσουμε την ουσία, θα πω μόνο ότι οι γονείς του δεν έχουν όνομα, ήταν οι δάσκαλοι του στο δημοτικό σχολείο, η μητέρα του από την πρώτη μέχρι την τρίτη δημοτικού, ο πατέρας του από την τετάρτη μέχρι και την έκτη, ο γιατρός που τον εξέτασε στα Γιάννενα και του χορήγησε ηρεμιστικά χάπια για την κατάστασή του δεν έχει όνομα, η γιαγιά του, η θεούσα στην οποία διάβαζε την Παλαιά Διαθήκη, θα δούμε στη συνέχεια τι είναι αυτό που λέω τώρα, η φιλόλογος στο γυμνάσιο, η οποία ήταν από τα λίγα πρόσωπα στο εκπαιδευτικό σύστημα, στην πορεία του, στην εκπαιδευτική του ζωή που τον κατάλαβε και του φέρθηκε κάπως πιο τρυφερά, του πέταξε ένα σωσίβιο
όπως ακούμε, η καθηγήτρια των Αγγλικών στο σχολείο, ο καθηγητής των Αγγλικών στο φροντιστήριο. Αυτά είναι πρόσωπα τα οποία δεν έχουν όνομα. Αντίθετα, ονόματα έχουν ο θείος του Αγαθοκλής, που έγινε πρίτανης και ήταν γι' αυτόν το πρότυπό του ένας κύριος επιστήμονας, ο οποίος ζούσε στο εξωτερικό και ήταν στόχος, του είχαν θέσει στόχο να του μοιάσει οι γονείς του και ο ευρύτερος οικογενειακός κύκλος. Ένα πρότυπο όμως το οποίο αποκαθιλώθηκε, σύντομα έχασε την έγκλη του, μάλλον εξαφανίστηκε τελείως από τον χάρτη της οικογένειας λόγω της ομοφιλοφιλίας του. Τα κορίτσια, οι γυναίκες που τον επηρέασαν, η Ιβόνη, το κορίτσι που είχε έρθει από την Αθήνα για διακοπές στην Ήπειρο, η Ιουλία που βοηθούσε τη μητέρα του στις δουλειές του σπιτιού, ο Νικόλας ο φίλος του που έβγαζε τα πρόβατα, ο φίλος του Μπισνίκ που μάλλον ήταν κατά πάσα πιθανότητα Ρώμ στην λίμνη των Ιωαννίνων, αλλά και η Στέλλα, η οποία ήταν η κοπέλα, ο έρωτάς του στο τέλος της εφηβείας του και πριν τις σπουδές του στο πανεπιστήμιο. Όνομα επίσης έχει και ο Νικήτας, το πρόσωπο εκείνο, το οποίο προκάλεσε, έπαιξε με το θυμικό του πρωταγωνιστή και δέχτηκε την μπάλα του μπάσκετ στη μύτη του ως αντίδραση. Αυτά λοιπόν είναι τα πρόσωπα, κάποια με όνομα, κάποια χωρίς όνομα. Πάμε όμως τώρα στο θέμα, στην κύρια ιδέα, στην κεντρική ιδέα που δεν είναι άλλη από την δυσλεξία. Το θέμα εισάγεται ήδη από την εναρκτήρια σκηνή, οπότε και ο δρόντας μας μιλάει για τη βαθμολογία που έλαβε στην αξιολόγηση για να διαπιστωθεί τελικά το πρόβλημά του. Το πρόβλημα της δυσλεξίας, το έλλειμμα αυτό, η αδυναμία αυτή η νευροδιαφορετικότητα, κατονομάζεται και χαρακτηρίζεται ως τέρας και λάθος. Έννοιες κάπως σκληρές και απογοητευτικές που σχεδόν ταυτίζονται με το ίδιο το παιδί, το οποίο είναι φυσικά αθώο όπως είναι ο κάθε άνθρωπος που γεννιέται έτσι και φυσικά δεν το επιλέγει. Έχουμε λοιπόν ένα μη νευροτυπικό παιδί, το οποίο μεγαλώνει ωστόσο σε ένα περιβάλλον πιο ευνοϊκό σε σχέση με τα άλλα παιδιά του χωριού. Μεγαλώνει λοιπόν σε ένα περιβάλλον, σε έναν χώρο γεμάτο βιβλία. Η πλειοψηφία των συγγενών του είναι δάσκαλοι. Μόλις αναφέραμε τους γονείς του που ήταν και οι δάσκαλοι του στο δημοτικό κατά 50-50. Ο μόνος ο οποίος δεν ακολούθησε το επάγγελμα του εκπαιδευτικού ήταν ο παππούς του, ο πατέρας του πατέρα του συγκεκριμένα. Και γι' αυτό έχουμε και ένα ειρωνικό, ένα σαρκαστικό σχόλιο στην πορεία ότι πράγματι ο συγκεκριμένος άνθρωπος, εφόσον δεν ακολούθησε το επάγγελμα του εκπαιδευτικού, ήταν καλά στα μυαλά του, αυτό που λέμε στον προφορικό λόγο, είχε δηλαδή την ψυχική του υγεία, χαρακτηρίζοντας λοιπόν τους λοιπούς εκπαιδευτικούς ως μάλλον προβληματικούς και ελλειμματικούς, της εποχής τουλάχιστον όπου δεν υπάρχει καμία πληροφόρηση, καμία γνώση, και ακριβώς αυτό ακριβώς αυτό θα σχολίαζα, θα ξεκινούσα να σχολιάσω αμέσως, θέλω να μιλήσω για την εποχή. Έχουμε μια εποχή όπου δεν υφίστανται εργαλεία διάγνωσης. Επικρατεί σκοτάδι, επικρατεί άγνοια. Η ιατρική δεν εντοπίζει τη δυσλεξία, δεν γνωρίζουμε τι είναι αυτό επιστημονικά και κατά συνέπεια, πόσο μάλλον δηλαδή, οι εκπαιδευτικοί δεν γνωρίζουν απολύτως τίποτα γύρω από αυτό το θέμα, χαρακτηρίζοντας τα δυσλεκτικά παιδιά ως αδιάφορα ή νοχηλικά, κοινώς τεμπέλικα ή ακόμη και προκλητικά μέσα στην τάξη, ιδίως την ώρα που προσπαθούν να διαβάσουν, δεν τα καταφέρνουν, αδυνατούν, συλλαβίζουν, αυτό είναι το καλύτερο που μπορούν να κάνουν και προκαλούν συχνά τον γέλοτα των συμμαθητών τους, θέλοντας δηλαδή οι εκπαιδευτικοί πιστεύουν ότι αυτό γίνεται σκόπιμα για να χαλάσει το παιδί που έχει δυσλεξία την τάξη. Κάτι το οποίο ισχύει πάρα πολύ σε μεγαλύτερο μάλλον βαθμό από τη μητρική γλώσσα, στην ξένη γλώσσα, στο πλαίσιο μάλιστα της οποίας τα φωνήματα δεν αντιστοιχούν σε εκείνα της μητρικής γλώσσας. Άρα τα πράγματα είναι χειρότερα και ακόμα πιο δυσνόητα. Είμαστε λοιπόν στην εποχή της άγνοιας, του σκοταδιού, της εποχής που
οι εκπαιδευτικοί υποθέτουν άλλα πράγματα από αυτά που πραγματικά ισχύουν για τους μαθητές με δυσλεξία. Είμαστε όμως και σε μια εποχή όπου η σωματική τιμωρία, κοινώς το ξύλο, τόσο στο σπίτι όσο και στο σχολείο θεωρείται δεδομένη και γι' αυτό είναι αναπόδραστη. Τα παιδιά δηλαδή αποκτούν σχεδόν ανοσία. Δεν κάνει καμία εντύπωση δηλαδή το να σε χτυπούν είτε οι γονείς είτε οι δάσκαλοι. Και φυσικά η άγνοια και ο σκοταδισμός πηγαίνουν χεράκι-χεράκι, έτσι συμβαδίζουν με τη σωματική τιμωρία το ένα, δηλαδή κουμπώνει και έρχεται να ταιριάξει απόλυτα με το άλλο. Στον δραματικό μας αυτό χαρακτήρα, πλέον μιλάμε για ένα δραματικό χαρακτήρα εφόσον είμαστε στο θέατρο, έχουμε φύγει δηλαδή από την νουβέλα και έχουμε μεταφερθεί στη σκηνή, άρεσε πολύ να γράφει από μικρός. Είναι ένα παιδί γεμάτο φαντασία, είναι ένα παιδί που του αρέσει να γράφει πολύ, να κατασκευάζει ιστορίες, να ταξιδεύει στους κόσμους που επινοεί. Και γι' αυτό από πολύ νωρίς, πριν καν φοιτήσει στην πρώτη δημοτικού, γεμίζει ολόκληρα τετράδια των 100 φίλων με τις ιστορίες του. Τι ιστορίες είναι όμως αυτές ενώ δεν ξέρει ακόμη να γράφει, ενώ ακόμη δεν έχει φοιτήσει καν στην πρώτη δημοτικού? Είναι ιστορίες γεμάτες με εικόνες, μάλλον με σχέδια, με σκύλους, με γάτες, με πατούσες. Είναι τα δικά του ιερογλυφικά, όπως μας λέει. Είναι λοιπόν ένα πρόσωπο, ένα άτομο με φαντασία, ένα άτομο που του αρέσει να διηγείται, να αφηγείται. Ένα άτομο που επινοεί μυθικά πλάσματα, ιστορίες και δικούς του τροικούς πολέμους. Ωστόσο οι γονείς του, οι οποίοι είναι εκπαιδευτικοί, δεν αρκούνται ούτε ευχαριστιούνται με τα ιερογλυφικά του και με τις παράξενες αυτές ιστορίες του και θέλουν φυσικά να τον μοιήσουν στην αληθινή γραφή, σε αυτό που ως γραφή αναγνωρίζουν οι πολλοί ή τουλάχιστον οι περισσότεροι. Από πολύ νωρίς έχουμε τη μομφή του πατέρα ενάντια στη μητέρα, κατηγορώντας την ότι θα καταστρέψει το παιδί. Είναι κάτι το οποίο ακούμε αρκετές φορές κατά τη διάρκεια της παράστασης. Είναι κάτι το οποίο προφανώς έχει ενοχλήσει ή πονέσει ή τουλάχιστον εντυπωθεί έντονα στο μυαλό του Γιάννη Πάσχου. Να πούμε ακόμη ότι το παιδί ξεκινάει την πρώτη δημοτικού με τη μαμά του ως δασκάλα και το σχολείο αυτό είναι διθέσιο. Υπάρχουν μόνο 2 εκπαιδευτικοί, οι 2 του γονείς. Άρα τους έχει στο σπίτι, τους έχει και στο σχολείο. Είναι 2 πρόσωπα τα οποία έχουν διπλούς ρόλους. Η πρώτη δημοτικού, όπως μας αναφέρει, ξοδεύτηκε στο να αιωρείται το παιδί, σε ένα τικ-τακ, στο να πιάνεται με το ένα του χέρι από το ένα θρανίο και με το άλλο του χέρι στο αντικρινό θρανίο και να αιωρείται, ικανοποιώντας, όπως τα έλεγε πιθανότατα ένας εργοθεραπευτής, το αιθουσαίο του σύστημα. Τα γράμματα για εκείνον ήταν πολύ δύσκολα, 2 γράμματα μαζί, όπως ακούμε στην παράσταση, ήταν ένα πρόβλημα μικρό. Όταν όμως τα γράμματα γινόντουσαν περισσότερα, και όχι πάρα πολλά, 4 γράμματα μαζί όπως ακούμε, είχαμε μια πραγματική πανολεθρία για εκείνον, καθώς αυτά διακτηνίζονταν, πετάγονταν. Έρχεται λοιπόν σε επαφή με το συλλαβισμό, είναι η πρώτη προσπάθεια που κάνει ένα παιδί, είναι το πρώτο στάδιο, το πρώτο βήμα για να διαβάσει. Αλλά τον δυσκολεύει. Τα γραπτά του είναι γεμάτα από κόκκινα στίγματα, διορθώνονται διαρκώς. Όλες αυτές οι κόκκινες διορθώσεις τον σημαδεύουν, τον ακολουθούν για πάντα, τον σκεπάζουν όπως ακούμε μέσα στο έργο κατά τη διάρκεια της παράστασης. Ενώ παράλληλα, βλέποντας πως δεν τα καταφέρνει, περιμένει να διαπιστώσει πώς είναι να είσαι κατεστραμμένος, καθώς όπως είπαμε το ακούει συνέχεια από τον πατέρα του. Και μπορεί ο ίδιος να μην καταφέρνει να διαβάσει σωστά ή να πετύχει ένα καθαρό γραπτό χωρίς πολλές διορθώσεις, ωστόσο προσπαθεί ως αντίβαρο να μιμηθεί τους συμμαθητές του και από ό,τι μας λέει τους μιμείται καλά. Το καλοκαίρι, πριν ξεκινήσει η Δευτέρα Δημοτικού, του δίνεται η ευκαιρία να γνωρίσει στο πλαίσιο ενός καλλιτεχνικού φεστιβάλ σπουδαίους και διάσημους τραγωδούς της εποχής, όπως
ήταν για παράδειγμα η Χατζιαργύρη. Δυστυχώς όμως ο ίδιος βιώνει μια εμπειρία καθόλου καλή, διότι ενώ έχει επιλεγεί να χρησιμοποιηθεί επί σκηνής από την Χατζιαργύρη, η οποία τότε παίζει μύδια, να κάνει δηλαδή το παιδί της, ωστόσο ήταν πολύ βαρύς για την σκηνή αυτή, για να τον σηκώσει συγκεκριμένη ηθοποιός, και σύντομα αντικαταστάθηκε από ένα άλλο άτομο, από ένα άλλο νεαρό άτομο, αρκετά πιο ελαφρύ, το οποίο εκείνος τιμώρησε, σχεδόν εκδικήθηκε μέσω του ξύλου. Εδώ πέρα βλέπουμε πώς διαχειρίζεται το παιδί την απόρριψη, πώς διαχειρίζεται τη ματέωση, πώς αντιδράει. Ωστόσο, αυτή του η εμπειρία έγινε η αφορμή για να ξεκινήσει το ταξίδι του προς την ανακάλυψη του κόσμου των αρχαίων Ελλήνων συγγραφέων. Και έστω και συλλαβίζοντας αυτό που λέμε κουτσά στραβά, να φτάσει στην σκληρή τάξη της Δευτέρας Δημοτικού. Εκεί πια οι συμμαθητές του τον κοροϊδεύουν, ο ίδιος είναι ένα έξυπνο παιδί, μπορεί κάλλιστα να αντιληφθεί πότε τον κοροϊδεύουν κρυφά, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν γίνεται πάντα μπροστά του. Μπορεί να ακούσει λοιπόν αυτά που ένας άλλος δεν μπορεί να ακούσει, που δεν ακούγονται, και να δει αυτά τα οποία δεν είναι ορατά. Και παράλληλα αναγκαστικά αναζητά τρόπους για να επιβιώσει, για να υπάρξει. Και ποιος τρόπος μπορεί να είναι αυτός για ένα παιδάκι της Δευτέρας Δημοτικού? Δεν είναι άλλος από τη φαντασία του, η οποία καλπάζει, η οποία πετάει, οι πόλεμοι που σκηνοθετεί μέσα στο μυαλό του. Και έτσι φτάνει να ολοκληρώσει την Πέμπτη Δημοτικού μόλις με τον βαθμό του 5, δηλαδή να καταφέρει να πάρει μόνο τη βάση. Ενώ στο μεταξύ έχει περάσει από την Τρίτη Δημοτικού, που σύμφωνα με τον πατέρα του δάσκαλο ήταν ένας σταθμός, μόνο που ο ίδιος, όπως ακούμε, δεν κατάφερε να μπει μέσα στο τρένο που πέρασε από μπροστά του. Ο πατέρας του προσπαθεί και επιμένει να θέλει να διαχωρίσει το παιδί μέσα στο μυαλό του, έννοιες οι οποίες είναι κοντινές αλλά διαφορετικές. Και όχι απλά να τις διαχωρίσει, αλλά στη συνέχεια να είναι σε θέση να τις εξηγήσει, να λεκτικοποιήσει αυτόν τον ευκρινή, αυτόν τον καθαρό διαχωρισμό στο μυαλό του, κάτι το οποίο είναι αδύνατο για το παιδί. Πολύ χαρακτηριστικά ακούμε το παράδειγμα του ισθμού και του πορθμού. Ένα δίδυμο το οποίο στοιχιώνει το παιδί, καθώς πραγματικά δεν μπορεί να το ξεχωρίσει, πόσο μάλλον να το εξηγήσει με δικά του λόγια. Όλη αυτή η διαφορετικότητά του, όλες αυτές οι δυσκολίες του, τα προβλήματα που συναντάει, κάνουν τους γονείς να πάνε σε έναν γιατρό στα Γιάννενα. Να επισκεφτούν λοιπόν, να οδηγήσουν το παιδί σε έναν γιατρό στα Γιάννενα, ακριβώς για να ανακαλύψουν τι έχει το παιδί, αυτό που λέμε στην καθημερινή μας γλώσσα, μα τι έχει το παιδί. Η επίσκεψη στον επιστήμονα στα Γιάννενα φυσικά είναι άκρως απογοητευτική, διότι βλέπει τα ιερογλυφικά του παιδιού, τα γραμματά του, στη συνέχεια τον ρωτάει για την προπαίδεια, η μητέρα καταθέτει τις ανησυχίες στον γιατρό, καθώς το παιδί πετάγεται τις νύχτες από τον ύπνο του. Ένα από τα πετάγματά του αφορούσαν, όπως ακούμε, και αυτό το δίδυμο ισθμός πορθμός που ποτέ δεν ξεχώρισε. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα είναι να αποχωρήσουν από το ιατρείο με 2 κουτιά χάπια, τα οποία δεν ήταν τίποτα άλλο από ηρεμιστικά, τα οποία η μητέρα απορρίπτει, δεν δέχεται να δώσει στο παιδί, τα πετάει, όπως μας λέει, από την πρώτη στιγμή, και προσπαθεί να καθησυχάσει πρώτα απ' όλα τον εαυτό της και γενικότερα την ίδια την οικογένεια, λέγοντας ότι μπορεί και να μην σπουδάσει και να γίνει αυτό που ο ίδιος θέλει, ή να ασχοληθεί με άλλες εργασίες οι οποίες δεν απαιτούν αυτό που λέμε τη φοιτηση στο σχολείο. Δεν χρειάζεται να ξέρει γράμματα. Ο μικρός πρωταγωνιστής, όπως έχουμε ήδη αναφέρει, είναι ένα πλάσμα ευφυές, ένα πλάσμα με πολλή φαντασία. Είναι όμως και ένα πλάσμα το οποίο δείχνει να θαυμάζει ιδιαίτερα τη φύση και τις ομορφιές της. Τη μια τη λίμνη των Ιωαννίνων, την άλλη τα βουνά και τα βοσκοτόπια, τη μαγεία και το άγνωστο, όλα αυτά που κρύβουν τα φυσικά τοπία, την υπερεικόνα, όπως μας λέει. Και μάλιστα αγνοεί ότι υπάρχει μάθημα μέσα στο σχολείο,
που καλύπτει τα ενδιαφέροντά του. Υπάρχει μια επιστήμη που θα έρθει να αγκαλιάσει όλα αυτά που τραβάνε την προσοχή του και δεν είναι άλλη από την βιολογία. Όμως θα αργήσει ακόμη να έρθει σε επαφή με τη βιολογία. Θα έρθει στη Δευτέρα Λυκείου συγκεκριμένα, αρκετά αργά. Στην επιστροφή τους προς το χωριό τον απασχολεί η σύνθεση τραγουδιών με θέμα τον Κολοκοτρώνη και πάλι μας φέρνει στη θέση να αναρωτηθούμε, πρόκειται για τη φαντασία του την ίδια, πρόκειται για τη δημιουργικότητά του, πρόκειται για όλη αυτή την καλλιτεχνική του τάση ή πρόκειται για μια διαφυγή από την πραγματικότητα, από μια βαριά πραγματικότητα, αβάσταχτη πραγματικότητα, ενοχλητική πραγματικότητα. Είμαστε πια στην Τετάρτη Δημοτικού, δάσκαλος γίνεται ο πατέρας του, τα πράγματα σοβαρεύουν αρκετά. Ο πατέρας του ταυτόχρονα βλέποντας τις δυσκολίες του έχει την τάση να τον πηγαίνει και λίγο στους αγρούς, λίγο στα μελίσια. Εκεί ακούμε και τη λέξη ζαχαροκάλαμο, ίσως επειδή ενδόμηχα ξέρει ότι το παιδί δεν έχει προοπτική. Εδώ ακούμε και το όνομα της Ιουλίας, μια από τις γυναίκες που του αρέσουν. Η Ιουλία είναι ένα πρόσωπο το οποίο έρχεται και βοηθάει τη μητέρα του στις δουλειές του σπιτιού. Εδώ ακούμε πάλι για τα κοκκινάδια, για το γεγονός ότι δεν καταφέρνει να γράψει μια έκθεση που να ξεπερνάει τις 3 γραμμές, γράφει 2,5 με 3 γραμμές το πολύ. Οι λέξεις είναι το πολύ 40 και τα λάθη τα οποία κάνει είναι 120. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε ένα πολύ μικρό κείμενο, ένα κείμενο γεμάτο λάθη, ένα κείμενο που δεν έχει καθόλου ωραία εικόνα. Ο πατέρας του επιμένει, διερευνά, ψάχνει να βρει τι σημαίνει, γίνεται πιεστικός, όλοι αυτοί οι αναγραμματισμοί και οι μουτζούρες τον οδηγούν στο εύκολο συμπέρασμα της αδιαφορίας και της τεμπελιάς. Έχουμε εδώ πέρα μια πολύ έτσι συγκινητική σκηνή, σημαδιακή σκηνή, χαρακτηριστική σκηνή, με τον πατέρα να τυραννιέται, τον ίδιο να τυραννιέται όπως ακούμε, ένα νιαούρισμα γάτας, το οποίο να συνοδεύει την επιμονή του πατέρα να εκμεεύσει το πρόβλημα του παιδιού, το παιδί να μην μπορεί να απαντήσει σε αυτά που του ζητάει ο πατέρας, το παιδί να θέλει να φύγει, να εξαφανιστεί, αλλά και να εισπράττει χαστούκια από τον πατέρα του στο τέλος. Πράγμα το οποίο δεν τον κάνει ωστόσο να κλάψει καθόλου. Κλάματα παρόλα αυτά πιάνουν τη μητέρα του. Διέξοδος είναι ο φίλος του Νικόλας, ο οποίος βόσκει τα πρόβατα και του ανακοινώνει εκείνη τη στιγμή την απόφαση, το εντός εισαγωγικών η λέξη απόφαση, να βόσκουν μαζί τα πρόβατα, να τον συντροφεύσει δηλαδή σε αυτή του την δραστηριότητα. Είναι ένα παιδί ευαίσθητο, ένα παιδί το οποίο φοβάται τα φαντάσματα, φοβάται τα σκοτάδια, θέλει να κρυφτεί, δεν θέλει να γυρίσει πίσω στο σπίτι, με αποτέλεσμα να τον χάνουν και να τον ψάχνουν. Και εκεί έχουμε μια πολύ ωραία σκηνή με τον φακό που μας δείχνει, σκοτεινιάζει σκηνή και υπάρχει ένας φακός τον οποίο κρατάει ο Δημήτρης ο Μαμιός και συμβολίζει την αναζήτησή του από τους οικείους του και τον πατέρα του φυσικά, για μια πολλωστή φορά να κατηγορεί τη μάνα, λέγοντάς τη συγγνώμη, ψάχνε τώρα, εσύ τον κατέστρεψες. Έχουμε Χριστούγεννα, η οικογένεια μεταβαίνει στα Γιάννενα για τις γιορτές, στον παππού, στον πατέρα του, ο οποίος όπως προείπαμε ασχολιόταν με παπούτσια, δεν ήταν δάσκαλος, διέθετε όμως μια πάρα πολύ ωραία βιβλιοθήκη. Εδώ συναντάμε και γνωρίζουμε την αδεξιότητα του παιδιού, όπου από αυτή την βιβλιοθήκη, μέσα από αυτή τη βιβλιοθήκη γνωρίζει την ποίηση του Κωστή Παλαμά, παίρνει στα χέρια του τον δωδεκάλογο του γύφτου και πηγαίνει στην Λιμνοπούλα, όπου με αθωότητα και αφέλεια και αδεξιότητα, όπως είπα, λέει στον φίλο του τον Μπισνίκ ότι να, ένα βιβλίο για τον πατέρα σου, ένα βιβλίο που είναι κατάλληλο για τον πατέρα σου. Εκεί προσπαθεί να διαβάσει αποσπάσματα, πάντα συλλαβίζοντας, εννοείται, κανένας δεν τον καταλαβαίνει. Παρ' όλα αυτά προκαλεί τη συγκίνηση γιατί όλοι βάζουν τα κλάματα. Και εκεί διαπιστώνει ο πρωταγωνιστής μας, ο Δρόντας, ότι είναι πολύ γοητευτικό να διαβάζεις και να ερεθίζεις το κοινό σου
να προκαλεί τη συγκίνηση στους ακροατές του και αυτό τον παρακινεί να αρχίζει να εξασκείται μανιωδώς με τα κείμενα. Μάλιστα κάπου αναφέρει πως διάβασε διάφορους λογοτέχνες, ανάμεσα σε αυτούς και τον Καριωτάκη. Η σχέση με τον πατέρα του περιγράφεται στη συνέχεια μέσα από ένα περιστατικό, οπότε και σκυλιά είχαν σφινώσει τις μουσούδες τους, τα πρόσωπά τους, τα κεφάλια τους, μέσα σε τενεκέδες από τυρί. Και αυτό φυσικά τα έκανε να σκούζουν, να ουρλιάζουν και να νομίζει ο νεαρός πρωταγωνιστής ότι υπάρχουν φαντάσματα, να φοβάται. Μάλιστα εκείνη τη στιγμή στο χωριό χιόνιζε, ένα γεγονός το οποίο επέτεινε το συναίσθημά του. Έρχεται λοιπόν εκείνη την ώρα ο πατέρας του, αφαιρεί τα δοχεία τυριού από τα κεφάλια, από τα πρόσωπα των σκυλιών, κάτι το οποίο προκαλεί τον θαυμασμό στο παιδί. Και εκείνη τη στιγμή το ίδιο το παιδί αναρωτιέται, ο ίδιος ο Γιάννης ο Πάσχος, όντας πλέον όριμος, μεγάλος ενήλικας, αναρωτιέται, τον αγαπούσα, τον θαύμαζα, τον αγαπούσα επειδή τον χρειαζόμουνα, όλα αυτά μαζί. Ένα παιδί είναι αλήθεια ότι χρειάζεται τον γονιό του όταν είναι το ίδιο μικρό και βρίσκεται στην παιδική ηλικία. Ποιος θα τον μεγαλώσει, ποιος θα τον προσέξει. Αυτό συνεπάγεται απαραίτητα και την αγάπη του. Φτάνουμε στην πέμπτη δημοτικού που για αυτόν ήταν μια κολλασμένη τάξη. Ξύλο παντού, ξύλο στο σχολείο, ξύλο στο σπίτι, κάτι το οποίο προκαλεί ανοσία. Αλλά εκτός από το ξύλο έχουμε και αρκετές τιμωρίες. Μία από αυτές ήταν να πάει να βοηθάει τον παπά την Κυριακή στο ιερό. Το βιβλίο του Πάσχου έχει αρκετές κωμικές στιγμές, αρκετά κωμικά στοιχεία. Το ακούμε και μέσα στο κείμενο ότι ο αυτοσαρκασμός και το χιούμορ ήταν σωσίβια για αυτόν, υπήρξαν σωτήρια για αυτόν, γιατί δεν θα μπορούσε να κάνει διαφορετικά, δεν θα μπορούσε να αντέξει τόση πραγματικότητα. Εδώ λοιπόν στο ιερό περιγράφονται έτσι κωμικές σκηνές και στιγμές, οπότε και βοηθά τον παπά να ετοιμάσει τον καφέ του, να βάλει τον καφέ στο νερό, να φέρει μάλιστα την καστανή ζάχαρη, ο παπάς να καπνίζει μέσα στην εκκλησία και ο καπνός από το τσιγάρο να φτάνει ως τον τρούλο, τον οποίον καπνό απομάκρυναν οι άγγελοι χτυπώντας τα φτερά τους. Το παιδί να ακούει διάφορες ψαλμοδίες οι οποίες ήταν ακατάληπτες, όπως γενικά οι πιο πολλοί δεν καταλαβαίνουν τι ακούνε την ώρα μιας λειτουργίας μέσα στην εκκλησία. Μια άλλη τιμωρία ήταν να πάει στη Βοσκή με τον φίλο του τον Νίκο, στο βουνό, εκεί όπου του δινόταν η ευκαιρία να θαυμάσει για μια ακόμη φορά τη φύση και το απέραντο γαλάζιο του ουρανού. Στην έκτη δημοτικού τα πράγματα γίνονται λίγο καλύτερα. Τότε γνωρίζει την Ιβόνη, η οποία έρχεται από την Αθήνα για διακοπές. Έχουμε πάλι το αντίθετο φύλο, πάλι το στοιχείο του έρωτα, το οποίο τον κινητοποιεί και τον ενδυναμώνει. Ο πρωταγωνιστής στέκεται 2 φορές τυχερός, με την κατάργηση των εξετάσεων τόσο για την εισαγωγή του στο γυμνάσιο, όσο και για την εισαγωγή του μετέπειτα στο Λύκειο. Ήταν αρκετά τυχερός, μάλλον πολύ τυχερός, όχι απλά αρκετά, γιατί και ο ίδιος ίσως να μην είχε καταφέρει ποτέ να συνεχίσει τις σπουδές του και να είχαν αυτές διακοπεί βία στην έκτη δημοτικού. Παρόλη όμως την τύχη του, τα γυμνασιακά του χρόνια δεν είναι καθόλου εύκολα. Νιώθει σαν αλεξιπτωτιστής που πέφτει σε εχθρική ζώνη και πιάνεται αμέσως εχμάλωτος. Μόνο η φιλόλογός του πετάει ένα σωσίβιο και του φέρεται, όπως είπαμε και νωρίτερα, πιο τρυφερά, πιο ανθρώπινα. Τα πράγματα είναι τόσο δύσκολα που θέλει να γυρίσει στα πρόβατα. Ο ίδιος όμως δεν πάβει να προσπαθεί σκληρά. Ωστόσο οι προσπάθειές του πέφτουν στο κενό, γιατί οι αποτυχίες του είναι πολλές. Και οι αποτυχίες, όπως ισχύει και για τον κάθε άνθρωπο, διαλύουν την προσπάθεια, διαλύουν την πρόθεση. Η επαφή με τα αγγλικά, το είπαμε και πριν, ήταν και αυτή τραυματική. Δεν μπορούσε να κατανοήσει γιατί ένα γράμμα δεν προφέρεται ακριβώς όπως το βλέπουμε. Ο πατέρας του προσπαθεί να τον υποστηρίξει επιπλέον και τον εγγράφει σε κάποιο φροντιστήριο για να τον ενισχύσει. Ωστόσο, ο φυσικός ομιλητής,
παρένθεση, και εδώ έχουμε μια αστεία στιγμή, της αγγλικής γλώσσας και καθηγητής στο φροντιστήριο, ενημερώνει τον πατέρα πως τα χρήματα που πληρώνει σε εκείνον δεν πιάνουν τόπο και μάλλον το παιδί θέλει γιατρό. Το χιούμορ συνεχίζεται με τον δρόντα να λέει ψέματα στην θεούσα και ευκολόπιστη μάλλον γιαγιά του ότι έχει γνωρίσει τόσο καλά αγγλικά, που μάλιστα έχει μεταφράσει την Παλαιά Διαθήκη στα αγγλικά, τις διαβάζει αποσπάσματα, εκείνη τον πιστεύει, φυσικά τις διαβάζει υποτιθέμενα αποσπάσματα στα αγγλικά, αλλάζοντας την προφορά του και αυτός σαρκαζόμενος το κάνει αυτό. Και ενώ έχουμε το κωμικό στοιχείο της υποτιθέμενης μετάφρασης της Παλαιάς Διαθήκης και της γιαγιάς θεούσας, την ίδια στιγμή τον βλέπουμε να διαπιστώνει όσο προχωράει ο καιρός, προχωράνε τα χρόνια και ο ίδιος οριμάζει, μελετάει και ανακαλύπτει τον εαυτό του, ότι όλα αυτά είναι πράγματα που δεν θα κερδίσει, γιατί πολύ απλά δεν μπορεί, δεν είναι σε θέση. Και μάλλον κάπου εκεί πρέπει να λάβει τέλος η εκπαιδευτική του περιπέτεια. Ωστόσο, πηγαίνει στο Λύκειο, γιατί όπως είπαμε και εκεί καταργήθηκαν οι εξετάσεις. Εκεί πια έχει μάθει να ελύσεται, κοινώς έχει μάθει να επιβιώνει, έχει αναπτύξει μηχανισμούς άμυνας, όπως ένας ισοβήτης στις φυλακές, έτσι ακούμε. Παρ' όλα αυτά το Λύκειο δεν είναι τίποτε άλλο από μία κατάψυξη, όπου ο μαθητής μπαίνει μέσα και ξεπαγιάζει. Όση θέρμη και να έχει, όση όρεξη δηλαδή και κέφι να έχει για να μάθει. Το ξύλο υπάρχει και στο Λύκειο, είμαστε σε εποχή Χούντας όπως φανταζόμαστε, όπως έχουμε καταλάβει. Τουλάχιστον έχει σταματήσει, όπως ακούμε, το οικιακό ξύλο. Ο πατέρας επιμένει να επαναλαμβάνει την ίδια μομφή στη μητέρα. Η απογοήτευση επικρατεί πρόσκαιρα και έτσι ο πρωταγωνιστής αποφασίζει να πάει να εργαστεί στο συνεργείο αυτοκινήτων του πατέρα ενός φίλου του. Το ξύλο όμως δεν λείπει ούτε και από εκεί, δεν το αντέχει και αποφασίζει σύντομα να επιστρέψει στο Λύκειο. Δεν επιστρέφει όμως στο Λύκειο μόνος του, μαζί του παίρνει και τον φίλο του και ακούει πάλι την ίδια ατάκα από τον πατέρα του φίλου του περί καταστροφής, ότι εσύ θα καταστρέψεις το παιδί μου. Κάτι το οποίο τον κάνει να πιστεύει πως μάλλον διανύει μια εποχή, μια περίοδο που ένας καταστρέφει τον άλλον και μάλλον έχει έρθει και η δική του σειρά να καταστρέψει και αυτός κάποιον. Μόνιμα η αντίθεση εγώ οι άλλοι, η βία και η τσακωμή που δεν οδηγούν πουθενά ή μήπως τελικά οδηγούν, είναι ένα κομμάτι που τον προβληματίζει. Και να επιτέλους η Δευτέρα Λυκείου που ανακαλύπτει την επιστήμη της βιολογίας, ακούει για κύτταρα, ακούει για τις ανάγκες προσαρμογής του ανθρώπου και γενικά των έμβιων όντων για επιβίωση. Όλο αυτό το μαγικό απροσδιόριστο το οποίο ο ίδιος το απολάμβανε και το χαιρόταν. Παρ' όλα αυτά, μάλλον δεν είναι ικανός, δεν είναι σε θέση, όπως ο ίδιος πιστεύει για τον εαυτό του, να δώσει πανελλήνιες και προσπαθεί να σκεφτεί κάποιες εναλλακτικές λύσεις για το μέλλον του. Ακόμη και να γίνει παπάς σκέφτεται, κάτι το οποίο σοκάρει ακαριέα τη μητέρα του, και εδώ έχουμε έτσι μια κωμική στιγμή, πέφτει κατσαρόλα στο πόβι της, την τραυματίζει, η ίδια μένει στο σπίτι με αναρωτική άδεια, κάτι το οποίο δεν του επιτρέπει να βλέπει τον έρωτά του, το στήριγμά του, τη Στέλλα. Γράφει ποίηματα, γράφει όσο πιο πολύ μπορεί, κάτι το οποίο είναι για αυτόν ψυχοθεραπευτικό, δηλαδή τον βοηθάει, τον στηρίζει, τον κάνει να υπάρχει και να επιβιώνει. Την εποχή εκείνη όποιος δεν μπορούσε να εισέλθει μέσω των πανελλαδικών εξετάσεων, να εισαχθεί μέσω των πανελληνίων εξετάσεων στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, πήγαινε στην Ιταλία. Έφευγαν, λέει, όσοι δεν μπορούσαν, έφευγαν σούμπιτοι στην Ιταλία. Ο ίδιος δίνει εξετάσεις, δεν καταφέρνει να περάσει. Αντιθέτως, η Στέλλα πετυχαίνει από τους πρώτους στη νομική, διακρίνεται. Αυτός τίποτα. Εκείνη του προτείνει να την ακολουθήσει μαζί του στην πόλη, στην πρωτεύουσα, και να παρακολουθήσει εκεί κάποιο φροντιστήριο για να καταφέρει να δώσει ξανά πανελλαδικές. Ο ίδιος όμως είναι αξιοπρεπής και αντιλαμβάνεται ότι εφόσον δεν είναι σαν τους άλλους και δεν είναι αντάξιός της, δεν μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο.
Παρόλα αυτά έρχεται στη ζωή του πολύ σύντομα η έκπληξη, γιατί μαθαίνει μέσα από τον Νικήτα κάποιο άτομο της γειτονιάς, κάποιο, όχι ακριβώς φίλος του, δεν νομίζουμε ότι είναι ακριβώς φίλος του, ότι είναι επιλαχόντας. Είναι μια λέξη την οποία δεν έχει ξανακούσει, το γράμμα Χ τον παραπέμπει στην ισπανική γλώσσα, δεν τον πιστεύει, θυμώνει, του πετάει την μπάλα στο πρόσωπο, τον τραυματίζει στη μύτη, γρήγορα πάει να συναντήσει τη θεία του, η οποία θεία του είναι εκδότρια μιας τοπικής εφημερίδας, άρα είναι δημοσιογράφος, άρα αυτό θα είναι το πρόσωπο που θα έχει τη σωστή πληροφορία και πραγματικά μαθαίνει ότι περνάει στο φυσιογνωστικό της Θεσσαλονίκης. Είναι απίστευτη έκπληξη, να που τώρα είναι και αυτός σαν τους άλλους. Ο πατέρας του δεν τον πιστεύει, γενικά ο περίγυρος δεν τον πιστεύει. Παρ' όλα αυτά έχει συμπληρώσει, έχει συγκεντρώσει 125 μονάδες. Ο πατέρας του μοιάζει στα μάτια του σαν ένας άπιστος Θωμάς. Σύντομα μέσω κάποιας αφορμής σε ένα ξενοδοχείο βλέπει ότι υπάρχουν και άλλοι ανορθόγραφοι άνθρωποι και μάλλον δεν είναι ο μόνος τώρα που αρχίζει να βγαίνει από το καβούκι του και να ετοιμάζεται να φύγει από την Ήπειρο, από το χωριό του και τα Γιάννενα, γιατί μόνο αυτά είχε γνωρίσει. Ε, πάλι το φως πέφτει στη σχέση με τον πατέρα του, σε κάποιες απόκριες και σε έναν διάλογο τον οποίον φαντάστηκε και ποτέ δεν έκανε μαζί του, μια κουβέντα όπου ο ένας θα έλεγε στον άλλον ότι τον αγαπάει, δεν έγινε ποτέ και νιώθει πως είναι οι δυο τους σαν τους ναυτικούς. Επικοινωνούν με σήματα Μόρς. Υπάρχει δηλαδή μια απόσταση, ένας τείχος ανάμεσά τους που δεν κατάφερε ποτέ, αυτός ο τείχος τους απομάκρυνε και δεν κατάφεραν ποτέ οι δυο τους να συναντηθούν. Το φυσιογνωστικό τμήμα καταργείται, συστήνεται το βιολογικό τμήμα, το ακολουθεί, όλη αυτή η περικόνα που είχε στο μυαλό του ανακαλύπτεται μέσα από τις σπουδές του. Και μάλιστα όχι απλά τελειώνει με λίαν καλό στο προπτυχιακό του, αλλά καταφέρνει να εκπονήσει και διδακτορική διατριβή, ακόμα και αν χρειάζεται να τη γράψει 14 ολόκληρες φορές. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα το πείσμα του, βλέπουμε τον αγώνα του, βλέπουμε να μην τα παρατάει, να μην το βάζει κάτω, παρόλες τις δυσκολίες και τις περιπέτειες που πέρασε. Ο έρωτας ήταν για αυτόν στήριγμα, το χιούμορ όπως είπαμε πολλές φορές, το πείσμα, η ελπίδα και έτσι κατάφερε να υπερπηδάει τα αναρρύθμιτα εμπόδια που συνάντησε στην πορεία του ή να τα περνάει από κάτω όταν, όπως λέει ο συγγραφέας, ο ίδιος όταν οι άλλοι δεν τον έβλεπαν. Το σημαντικό είναι ότι από νάνος κατάφερε να γίνει γίγαντας. Είναι ένα πραγματικά πολύ σπουδαίο έργο, πολύ συγκινητικό. Ε, Πολλοί κόσμος, δεν είναι τυχαίο δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι βρίσκεται στην τέταρτη έκδοση του, ότι πολλοί κόσμος έχει ασχοληθεί με το συγκεκριμένο έργο, πηγαίνει να δει την παράσταση η οποία είναι διαρκώς sold out κάθε Σαββατοκύριακο και αυτό γιατί πολλοί βρήκαν ανακούφιση, βρήκαν ένα πεδίο, έναν χώρο όπου ανακάλυψαν πώς είναι να είσαι δυσλεκτικός, πώς φαίνεται η δυσλεξία μέσα από τα μάτια κάποιου ο οποίος την βίωσε και άργησε να την ερμηνεύσει αλλά παρόλα αυτά κατάφερε να την νικήσει. Ε, Προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ και η παράσταση και το βιβλίο παρότι δεν το διάβασα. Ε, δεν το έχω πιάσει ακόμη στα χέρια μου και ασφαλώς είναι ένα κείμενο και μια παράσταση μαζί που έχει πάρα πολύ μέλλον. Δεν νομίζω ότι η συγκεκριμένη παράσταση θα κατέβει τόσο απλά στα τέλη Απριλίου. Όπως λένε, σίγουρα θα πάρει παράταση ή θα παιχτεί ξανά από Σεπτέμβριο και σίγουρα θα ταξιδέψει και σε άλλες πόλεις. Σε αυτήν εδώ πέρα την εικόνα βλέπουμε τον σκηνοθέτη, τον Τίνο τον Ψυχογειό, με τον πρωταγωνιστή, τον ηθοποιό, τον Δημήτρη τον Μαμιό. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Καλό βράδυ.